Έκανα μπογιατζής, έκανα οικοδόμος, έκανα κυπουρός, έκανα σερβιτόρος, έκανα βενζινάς, έκανα καθαριστής. Για κάθε ανάγκη, για κάθε επιθυμία, για κάθε όνειρο, δημιουργήσαμε την κάρτα που περίμενε όλη η Ελλάδα. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Πανατέλη μας οδηγεί. Πασόκ Βίζα. Εμπρός στον αγώνα για μια Ελλάδα ελεύθερη, σοσιαλιστική. Πασόκ Βίζα. Με το χαμηλότερο επιτόκιο της αγοράς. Την ευνοϊκότερη μεταφορά υπολείπου. Χωρίς ετήσια συνδρομή. Πασόκ Βίζα. Από την Πασόκ Bank. Από την Πασόκ Bank. Την τράπεζα που θα κυβερνήσει. 1, 2, 3.